Αλήθεια, Χρήστο Παπουτσί, του συνεχάρεις γιατί μπροστά στο 15χρονο παιδί μου που το ξέρεις καλά άρπαζαν από το μανίκι τον πατέρα τους να τον πετάξουν έξω από το αυτοκίνητο? Του συνεχάρεις, Χριστάκη Παπουτσί, γιατί περικυκλώθηκε αυτό το αυτοκίνητο από 30 αστυνομικούς ειδικών δυνάμεων με ειδικό σήμα? Του συνεχάρεις, Χρήστο Παπουτσί, γιατί ξύβριζα και ασκημονούσα μπροστά σε ένα πολίτη που λέγεται Κίμων Κουλούρης? Αλλά άκουσε να εξηγηθούμε, Χρήστο Παπουτσί. Αποδεικνύεσαι αγνό. Γιατί έλεγες πολλές φορές ότι στον Κουλούρη οφείλω την εξέλιξή μου που με γνώρισε στον Ανδρέα Παπανδρέου. Και έχεις μίσος μαζί μου. Έχεις το μίσος του κομπλεξικού και έχεις το μίσος του ανθρώπου που παρά την επιμονή σου και τις πιέσεις σου δεν δέχτηκα να συμπορευτώ στην επιλογή σου με το να βγάλεις τον Γιωργάκη Παπανδρέου.